δουλειά. Έτσι νόμιζα και Ήρθε το σκυλάκι. Τι το σκυλάκι. Το σκυλί. δεν ξέρω, θα ακολουθεί την άχου, θα σε γάμισω. Θα ακολουθείς, κυρία. Έλα, πάμε, Γιάννη. Εγώ αυτό το βίντεο θα το ονομάσω Αυτό είναι... Χρυσέλ και Γιάννης, κάστρα. Ναι, και εγώ. Κοιτάξτε λίγο. Αυτό είναι στην Κίνα. Αυτό το Όχι, πράγμα. Στην Κίνα. Σταμάτα. Τόσο μεγάλο ύψος και πλάτος έχει. Για να δω πως τραβάει εσένα. Αυτό να Σκόσου. κάνω. Να έχεις κόνη ρε. Αλλά αν το κάνεις έτσι εντάξει φαίνεται μια χαρά. Στην κυρία Μωράκα αλήθεια μας ακολουθεί. Που πηγαίνω με μέση. Μήπως είναι τυφλή ρε. Λες. Όχι ρε. Πάμε από εδώ. Από πού. Εκεί δεν μπορείς να πας. Είναι πολύ... Εμείς μπορούμε. Τι λες ρε μαλάκα. Μπορούμε. Δεν μπορούμε. Καλύτερα να μην κινδυνεύσουμε. Ναι, Παιδιά τώρα, μην πείτε ότι φοβόμαστε, αλλά θα το κάνουμε άλλη φορά. Είμαστε κουρασμένοι. Ναι. Πολύ, τι να πω. Τώρα κατεβαίνουμε. Έλα, πάμε. Κάνω Πάμε, παιδιά. Οπα. Πρόσεχε. Έχεις πιτηρίδα κλείσε. Το ξέρω, Γιάννη, το ξέρω. Έχω, τι να το κάνουμε. Έλα κάνω, Ας λέμε και λίγα ψωματάκια. Λίγα. Ω, Λίγα όμως. γεια. Κάτω το Γιάννη. Μάτριξ. Τώρα θα πηδούμε. Θα πηδούμε. Ναι, θα πηδούμε. Από εδώ να πηδούμε ρε. Θα πηδούμε. Λες, Ναι. να πηδούμε. Πηδούμε. Μην τώρα. γαμητούμε. Πηδούμε. Γαμήτικες. Πηδούμε. Κάτσε. Πηδούμε. Πηδούμε. Μπράβο, πηδούμε τώρα. Τώρα πού πάμε να δεις πηδούμε. Πηδούμε δεν ξέρω, πηδηξάρι. Πηδάμε λίγο από εδώ. Κάτσε, δεν θα πάθουμε τίποτα ρε. Έλα Κρίς από εδώ, το διακινδυνεύουμε. Κρίς. Τι είμαι ρε φίλε. Κοιτάξτε πόσο μικρό. Άρε και να πηδήξεις τίποτα δεν θα πάθεις. Πόδια και χέρια σπασμένα. Τίποτα. Γονάτισε λίγο ρε. Γονάτισε λίγο και τράβα εκεί. Λίγο πιο πίσω έλα. Γεια σας φίλοι μου, Έπεισε ο Γιάννης τώρα πάνω το σάκι. Κάτσε, Τι προσπάθεια για να ανεβείς. Δώσε το χέρι σου φίλε. Έτσι μπράβο. Σούπερ δυνάμεις. Χώρες, σούπερ δυνάμεις. Τώρα παιδιά, ο Γιάννης θα πέτυχε, πρέπει να πάω εγώ. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω. Τι κάνετε εκεί, δεν βοήθαμε. Το ζώδι που πονάει. Στα χέρια μου, Έλα. Δεν μπορώ. Βοήθαμε, Γιάννη. Θα πέσω. Πια στα κινητά. Θα πέσω, βοήθαμε. Έλα, σούπερ. Το πόδι μου. Πάμε ρε Κρίς. Τώρα πάμε λίγο λίγο εκεί. πάτη. Γιατί γίνανε κατά. Εκεί. Έλα. Ο Θεός του Θεού, το Θεό. Θεός. Θέλουμε λίγο να το κάνω εγώ τώρα. Κοιτάξτε εγώ σε όλο το κόσμο. Σούτερ. Θεός. Θεός. Προσκυνάμε. Τώρα. Κοιτάξτε, πού θα πέσω πάρα. Θέλω, πέγε. Είδατε κρυφιά. Είναι σκληρή. Γιάννη, έχεις κονάδες. Λίγες. Φοβάμαι να πάρει τη μάνα μου, φοβάμαι να κατσαθώ. Αλήθεια. Ναι. Ο Κρίς. Όχι, όχι, όχι. Μαλάκα. Αλήθεια, θα πέφτεις. Ναι. Τι. Και θα το τραβήξεις έτσι ανάποδα και... Άντε. Το κλείνω αυτό. Κάνε άπιστο σκύλο. Πάντε.